Λοιπόν, μετά το Περού, περνάμε στους dealers της Αθήνας, από τη φαίνεται. Για να δούμε τι παίζεται εκεί. Βλέπω κουκούλες, βλέπω εκεί, έχουν μαστάλα να πάμε. Ποτέ δεν ήμουνα καλό στο σχολείο. Πάντα ήμουνα στο τελευταίο θρανείο. Σπίτι μου δεν άνοιγα ποτέ βιβλίο. Ήθελα να ζήσω ένα μεγαλείο. Αλλά έγινε dealer τώρα. Έγινε dealer τώρα. Και γιατί πήγα στο τελευταίο θρανείο όσο λόγο. Κυρίως μας το τελευταίο θρανείο δεν γίναμε. Dealer. Ο καθηγητής με φώναζε γελίο. Επειδή ήμουνα στο τελευταίο θρανείο. Καραγκιός μαλά. Να πατήσω στο σχολείο. Ούτε με μοιάζε να πάρω το πτυχίο. Ζω μέρες στα άκρα στον κρεμό. Μέχρι να μου πάρουν το λαιμό. Χιλιάδες σκέψεις έχω στο μυαλό. Πρέπει να χωρίσω το κιλό. Πέτα τα πάνω στο ζύγι. Ούτε το τρίμα δεν θα μείνει. Μόλις πούλησα 80. Τώρα θέλω Λαμποργκίνι. Τώρα θέλω φετετσίνι. Ας τις φακές για τους πεινασμένους. Είμαι στα κλαμπ με τους μπερδεμένους. Μέσα στη νύχτα με τους μεγμένους. Δεν αράζω με αποτυχημένους. Ούτε μιλάω με τους τελειωμένους. Δίνω τα σπίτια μου εκεί που ξέρω. Άμα δεν σε ξέρω δεν σε βλέπω. Νιάρι στην τσέπη το έχω κρυμμένο. Σφαίρες σε βρέχουνε σαν που γελώ. Πάντα σκοράρω σαν το καρμένο. Κοίτας προσέχω τα Τούτη όποιο εκεί πέρα. Μόνο στα 4 θα την παίρνω. Πάω να την κάνω για Βενιζέλο. Πάω να ψωνίσω στο Μαρανέλο. Μάλλον την είδα φευγάτος. Από μικρό παιδί γάτος. Ο δάσκαλος μου ήταν βλάχος. Ας το να ψάχνει το λάθος. Ποτέ δεν ήμουνα καλό στο σχολείο. Πάντα ήμουνα στο τελευταίο Τι ήταν αυτό που λέω. Να απορριμαρείς εδώ πως είναι μάλλον. Ήθελα να ζήσω ένα μεγαλείο. Copy paste μάλλον. Drill music ρε. Ακούσουμε dealer νούμερο 2 τώρα. Απολυτήριο στις business. Όλοι δικοί μου να Απολυτήριο ρε. Όλοι μιλάνε για μένα, μα όπου με βλέπουν αρχίζουν τις πίπες. Χέρια ψηλά για τους dealers. Σαββατοκύριακο princess. Έχασε 1,5 κάπα, μα το καλά πάλι μέσα σε 2 ρίτσες. Κρέωνα dealers, dealers, dealers. Κρέωνα, Σπάρε δώσε με τους killers. Χρόνο Νικολάς, δηλαδή 15 χρονών. Τύρε, τύρε, τύρε. Πλάκα, στρίβε, στρίβε, στρίβε. Εμείς το πίνε, πίνε, πίνε. Πάντα έξω τις νύχτες. Μ' αγαπάνε οι στρίπες. Με μισούν οι ασφαλίτες. Μη μου λέτε για business. Για lifestyle και κομπίνες. MDMA, κοκαίνες. Με ένα τηλέφωνο μπήκες. Τα τηλιατάγα για σπορ. Σκόραρα σαν το Λεμπρόν. Πούλαγα τον Αλβανό. Ένα το περνά 5, το δεινά πέταγε το κιλό. Με ζηλεύω στη γειτονιά. Μόνο εγώ είχα τσέν χρυσό. Στην Ομόνια, μαλάκα, μόνο αυτό. Μόνο εγώ έχω τσέν χρυσό, λέω βλάκας ρε μαλάκα. Να μας τρελάνουν οι Τα τριγωνά τους μασόνες. Θέλω τις κόμενες τόπλες. Τις βεραγκάμω τις ζώνες. Τα sky dweller τα ρόλες. Μαλάκας έπιασε κόβλες. No stress, more sex. Πολλά κιλάκα, no bowflex. Βλέπω στον ύπνο μου Porsches. Παπάδες τρώμε τα cornflakes. Free mind, βγάλε έξω τους gangsters. Να ανοίξουν όλες οι πόρτες. Στο μπούτσο μας για το πόλες. Ποτέ δεν ήμουνα καλό στο σχολείο. Πάντα Φίλε, μετά ήμουνα από αυτό στο το τραγούδι έχω τελευταίο να πω το μόλις θρανείο. ταξί το 2017 για μένα είναι ο πλησιότερο το αληθινό. Ήθελα να Εδώ ζήσω μπούτσο μου, ένα Μαλάκα να μεγαλείο. βλέπουν τη ραπ μουσική. Άλλοι πήγαν να τη φτιάξουν και άλλοι καταστρέφουν μέσα σε διαφωνίες. Ένα κομμάτι. Πάμε στο πιπές Αμέρικα. Για να πει να του τα πω άλλο. Έχουμε τα επόμενα κομμάτια θα λένε. Καραγκιός ρε, μου άρεσε. Νάντα και ντάπ χωρούσε εκεί κάνουμε και... Πάμε! Πάμε! Ναι! Τσαντούλα το κιλό έχει εκεί. Αλλά πάω το χωρίσει. Πάω το χωρίσει το ποταμάκι. Θέλω και τα αστεία το κάνει με το μάτι μαλάκα.